Δες πόσο τέλεια βάση έχω δημιουργήσει με το συγκεκριμένο αερογράφο, γιατί οι βάσεις που μπορείς να δημιουργήσεις είναι σχεδόν αόρατες στο φακό. Ο συγκεκριμένος αερογράφος είναι από Temu. Μπες στο link που υπάρχει στην γραφή ή βάλτε το συγκεκριμένο κωδικό για να υποφεληθείς με προσφορές και κουπόνια αν είσαι νέος χρήστης. Ο συγκεκριμένος αερογράφος σου έρχεται με όλα αυτά τα αξεσουάρ, εκτός από καλώδιο και πολλές μύτες. Τα σκοδοχείου που έρχονται περισσότερο αερογράφοι είναι αυτό εδώ πέρα, είτε είναι να το χρησιμοποιήσεις για μακιγιάζ είτε για νύχια. Που να χρησιμοποιήσεις το πιο μεγάλο που έχει το συγκεκριμένο set, που είναι ιδανικό για να κάνεις self-tan για πρόσωπο και σώμα. Πρώτα κάνω τεστ σε ένα χαρτί για να δω αν η απόχρωση είναι ιδανική για εμένα. Σε απόσταση περίπου 15 με 20 εκατοστά με κυκλικές κινήσεις περνάω το υλικό σε όλο μου το πρόσωπο. Τώρα θα χρησιμοποιήσω μια πιο σκούρα απόχρωση για να δουλέψω τις φωτοσκιάσεις. Κοντά στα ζυγωματικά και ψηλά στους κροτάφους, πάλι με τον ίδιο τρόπο δουλεύω ώστε το ένα χρώμα να σβήνει μέσα στο άλλο. Και φυσικά για οποιαδήποτε άλλη πληροφορία περιμένω μήνυμά σας. Δείτε πόσο ωραίο αποτέλεσμα έχει αφήσει ο αερογράφος με δύο χρώματα, το χρώμα της επιδερμίδας μου και το πιο σκούρο για να δημιουργήσουμε ελαφριές φωτοσκιάσεις. Φυσικά μετά από κάθε χρήση πρέπει να καθαρίσεις διεξοδικά όλα τα εξαρτήματα για να είναι έτοιμο για την επόμενη εφαρμογή.